Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα έχουμε νέο βίντεο με ένα PC build. Από εδώ πέρα έχουμε τον Laos TV. Καλησπέρα, παιδιά. Ο Laos είναι και αυτός YouTuber και αποφάσισε να κάνει έτσι μια μικρή αναβάθμιση από το παλιό του setup, το οποίο ήταν με ένα πολύ παλιό laptop. Να χτίσουμε έτσι ένα build το οποίο κοστίζει 600 ευρώ. Το οποίο κοστίζει γύρω στα 600 ευρώ. Θεωρητικά το build είναι σχεδόν το ίδιο με αυτό που είχαμε κάνει με το Achillea, το προηγούμενο build. Απλά έχουμε αλλάξει λίγο έτσι κάτι πολύ μικρές διαφορές. Οπότε πάμε να δούμε λίγο τα specs. Εδώ πέρα έχουμε μητρική B450 της Aorus, πολύ καλή μητρικούλα. Αλλά είχαμε κάποια προβληματάκια καθώς. Λάζαρ, για πες μας ποιος είναι αυτός εδώ πέρα ο επεξεργαστής. Λοιπόν, αυτός εδώ, παιδιά, είναι ο Ryzen 7 7700G. Ryzen 7 5700G. Ό,τι να είναι, είπε εκεί πέρα. Επειδή αυτός δεν είναι σημαντός σε αυτή τη μητρική, χρειάστηκε να κάνουμε έτσι μερικά BIOS update. Οκ. Εδώ πέρα έχουμε τις RAM, οι οποίες είναι 16 GB στα 3000 MHz. Αυτές παίρνουν γενικά από τις πιο φθηνές RAM που μπορούμε να βρούμε έτσι στα 16 GB. Έχουμε 1 TB HDD. Εδώ πέρα έχουμε έναν Samsung SSD 500 GB. Το τροφοδοτικό μας, το οποίο είναι της Corsair, κλασικά Corsair αξία. Το TX 650M είναι 650W, καθώς βλέπαμε, ρε παιδί μου, πως και τα 550W ήταν 10 ευρώ κάτω από τα 650. Οπότε λέμε πάρε 650 εκεί πέρα να έχεις. Και εδώ πέρα, Λάζαρ, για πες μας το κουτάκι μας. Πώς το λένε, θυμάσαι? Calling. Εντάξει, τα υπόλοιπα δεν τα θυμάμαι. Calling Observatory είναι από τα πιο γνωστά κουτιά στο Scrooge και είναι πάρα πολύ ωραίο, καθώς. Για πες, Λάζαρ, τι έχει. RGB και κοντρολάκι μέσα. Έχει RGB κοντρολάκι και έρχεται μαζί με 4 RGB ανεμιστράκια και προκατεστημένα. Το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Οπότε. Για το RGB, εγώ τα αγοράσα βασικά. Ξεκάθαρα για το RGB. Πάμε να τα βγάλουμε αυτά από τη μέση. Και Λάζαρ, για πες μου, ποιο είναι το πρώτο κομμάτι το οποίο χρειαζόμαστε? Μητρική. Ωραίος. Ο Λάζαρος γενικά κάτι ξέρει. Ξέρουμε λίγο, κάτι ξέρουμε. Κάτι ξέρει από υπολογιστές. Όχι πολλά, αλλά. Μητρική και ποια άλλα δύο κομμάτια μετά? RAM και επεξεργαστή. Λοιπόν, για βγάλει τη μητρική σου. Αυτό το βάζει εδώ πέρα. Και βάζει πάνω τη μητρική. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι λοιπόν η μητρική μας. Εντάξει, φαίνεται full όμορφη. Η RAM δεν χρειάζεται ψαλίδι, εσύ. Ανοίγουν κατευθείαν εδώ πέρα. Ωραία. Τι λες τώρα? Έχει αυτοκολλητάκι G-Skill. Γενικά οι RAM αυτές είναι λίγο της πλάκας. Είναι όμως ίσα έξτρα, ρε παιδί, με τις φθηνές. Να κάνουν τη δουλειά τους. Είναι αυτό. Και μετά, άμα θες, κάνεις κάτι καλύτερο. Λάζερ, θες να έχεις την τιμή να βάλεις εσύ τις RAM εδώ πέρα? Γιατί όχι. Παίρνει 4 μέχρι 4 θυρές. Οπότε μετά στο μέλλον, άμα γουστάρεις, μπορείς να αναβαθμίσεις, να πάρεις ακριβώς τις ίδιες RAM και να πας από 16 σε 32. Καλή φάση. Έτσι πάμε. Έτσι πάμε, δες εδώ πέρα, όχι ανάποδα το καρτάσι. Οι αγκοπές. Α, γεια σου. Με δύο χέρια, εδώ, που είναι ανοιχτά. Καλά το πας. Κομπλέ. Πίεσε. Και πρέπει Πιέζεις. Πίεσε. Και από την άλλη. Ωραία. Τέλεια. Πάμε και στην άλλη να. Μπήκε από εδώ. Τώρα μπήκε. Τέλεια. Λοιπόν, RAM μπήκανε. Πάμε στο πιο επίφοβο σημείο που έχω εγώ ένα μακρύ παρελθόν. Ο οποίος είναι αυτός εδώ πέρα, ο Ryzen 7700G. Ο οποίος κοστίζει γύρω στα 300 ευρώ. Οπότε εντάξει, άμα χαλάσει, σου χρωστάω, ρε Λάζαρε, 300 ευρώ. Αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι κάνει 300 ευρώ. Εδώ πέρα είναι τα πινάκια, τα οποία φοβόμαστε όλοι μη στραβώσουν. Ερχόμαστε μητρική, βλέπουμε ότι υπάρχει εδώ πέρα ένα πολύ μικρό τριγωνάκι, με το ζόρι θα φανεί. Ωραία. Σιγά σιγά έχει και αυτό το τριγωνάκι το συνδυάζουμε με αυτό εδώ πέρα το τριγωνάκι. Εντάξει, τρέμουν και τα χέρια μου κάθε φορά. Σιγά σιγά. Ωραία, μπήκε και κλειδώνουμε. Ωραία, βλέπουμε ότι ο επεξεργαστής δεν πάει πουθενά. Και είμαστε τέλεια. Μας έφυγε ένα βάρος. Και τώρα ήρθε η σειρά της ψύκτρας. Μα δεις αυτά πέρα τα 4 πρέπει να βιδωθούν εδώ πέρα. Οπότε αυτά τα βγάζουμε. Που είναι οι βίδες επάνω, ήδη εγκατεστημένες. Δείξε λίγο μαγνητικό. Μαγνητικό. Δείξε λίγο μαγνητικό εδώ πέρα. Μαγνητικό δεν πάει πουθενά. Θα βοηθήσει πάρα πολύ. Ο Λάζαρος με ρώτησε, θερμαγώγυμη θα φέρεις? Εδώ πέρα υπάρχει ήδη θερμαγώγυμη. Μάλιστα. Εδώ πέρα υπάρχει ήδη θερμαγώγυμη από την AMD, τα έχει σκεφτεί όλα. Κύρια AMD. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό το καλό είναι και να λειτουργήσει το ανεμιστηράκι, ωραία. Άρα βλέπουμε εδώ πέρα πάνω στη μητρική που λέει CPU fan. Εδώ είμαστε. Άρα δεν θέλει δηλαδή πάστα. Έχει ήδη. Μπράβο. Μη σε ανησυχεί που κάνει έτσι. Απλά σου πάω τη μητρική αυτή τη στιγμή. Κάνα πρόβλημα. Ναι, δεν είναι κάτι. Βιδώνουμε πάντα το λεγόμενο σταυρωτά. Εννοείται. Και αφήνεις λίγο μπόσικο όμως. Σταυρωτά. Δες. Δεν πάει πουθενά. Εν τω μεταξύ, εγώ να πω σε αυτό το σημείο πως απλά ποιος θέλει να χτίσει αυτό το PC το συγκεκριμένο, θα σας προτείνω απλά να πάρετε έτσι μια πιο καινούργια μητρική. Αυτό. Για να μην χρειαστεί να μπλέκετε με BIOS update και βλακίες. Μπαίνει αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Τώρα, ποια είναι η φάση? Με τη μητρική προς πάνω τελειώσαμε. Την αφήνουμε στην άκρη και φέρνουμε το κουτί να βιδώσουμε τροφοδοτικά, σκληρούς δίσκους και ξεκινάει τώρα τέλος πάντων το βαρετό κομμάτι, θα πω εγώ. Ήρθε η ώρα λοιπόν να πάμε στο κουτί εδώ πέρα, να βγάλουμε το τζάμι. Λάζαρ, έλα βγάλεις το τζαμάκι. Να το βγάλουμε, βεβαίως. Βγάλει το τζάμι, όχι τη ζελατίνα. Πήγε πριν να βγάλει τη ζελατίνα ο άνθρωπος. Του λέω παρέμπερο, τι κάνεις? Και του λέω, ρε Λάζος, μην βγάλεις τη ζελατίνα από το τζάμι. Ναι, σωστά. Γιατί μπορεί αυτό, το κουμπίσουμε κάπου, θα γρατζονιστεί. Ναι. Ωραία, άστο αυτό στην άκρη. Μετά θα φαίνεται. Πάμε λοιπόν να πάρουμε
πάρουμε το κουτί και το τροφοδοτικό τώρα. Κάνουμε ένα unboxing. Καλά, μην λέω μεγάλα λόγια γιατί δεν ξέρω πώς. Πλάγια. Εκεί, γεια σου. Το τροφοδοτικό αυτό εδώ πέρα είναι semi-modular, το οποίο σημαίνει πως τα βασικά τα καλώδια, τα οποία είναι της μητρικής και της CPU, είναι κουμπωμένα και τα άλλα τα καλώδια τα οποία μπορεί να χρειάζεται, μπορεί και όχι, δεν είναι κουμπωμένα, ρε παιδί μου, έτσι ώστε να έχουμε λίγο καλύτερο cable management. Πριν το βάζουμε εδώ πέρα όποια καλώδια χρειαζόμαστε. Τα κουμπώνουμε από πριν το βιδώσουμε κτλ. Αυτό το τέτοιο μπαίνει στην τροφοδοσία για τη μητρική, αυτό είναι τη CPU και θέλουμε και ένα ακόμα καλώδιο το οποίο είναι για τους σκληρούς δίσκους. Ναι. Το οποίο είναι το λεγόμενο SATA. Αυτό εδώ πέρα, το λεγόμενο SATA. Πάντως βλέπω έχει γίνει καλή δουλειά στη συσκευασία του τροφοδοτικού, τα καλωδιάκια. Corsair παίρνεις, ποιότητα. Πολύ καλή. Λοιπόν, εδώ πέρα λέει SATA, όπως θέλεις το λες, και κουμπώνουμε το τέτοιο. Εδώ, κούμπωσε. Τώρα το βάζουμε μέσα. Και κάπου εδώ πέρα θα χρησιμοποιήσουμε μερικές από τις βίδες που έχουν έρθει μαζί με το κουτί για να βιδώσουμε το τροφοδοτικό. Λοιπόν, το τροφοδοτικό μπήκε εδώ πέρα, μια χαρά έχει βιδώσει. Και τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε από εδώ πέρα πίσω σκληρούς δίσκους και τον SSD. Ωραία, Λάζαρα, για να ανοίξει τον SSD να το δούμε. Βεβαίως. SSD M2, το έχω ξεχάσει αυτό, M2 σου πήραμε. Το οποίο είναι πιο γρήγορο από έναν κανονικό SSD. Τώρα λίγο το κόψα περίεργα. Μη σαν ανησυχεί, βρε Λάζος. Το πολύ να. Όπα, Λάζος, το κόψω τους περίεργα. Το πολύ να μας βρίσουν από κάτω στα comments. Κανόνισε, άμα πάρει πάνω από 10 dislikes στο βίντεο, σου παίρνω πίσω το PC. Εντάξει, οκ. Δες τι μικρός που είναι και τι γλυκούλης που είναι. Πολύ ωραίος. Εδώ πέρα είναι 500 GB Λάζος. Να το και το ένα το τεραμπάι. Ωραία. Ο M2 λοιπόν θα μπει στη μητρική. Άρα πάμε να τη φέρουμε μια στιγμή πίσω, άφηνα αυτό στην άκρη. Δες τώρα λοιπόν η καλή μας Aorus τι έχει κάνει. Σε πολλές μητρικές δεν υπάρχει αυτό εδώ πέρα από πάνω. Αυτό εδώ πέρα είναι η θερμαγώγημη ψήξη, τέλος πάντων. Είναι θεωρητικά ψήξη για τον M2, το οποίο είναι πολύ καλό. Άρα ξεβιδώνουμε αυτό εδώ πέρα. Βγάζουμε λοιπόν αυτό από εδώ πέρα. Να μαντήσεις εδώ πέρα έχει και τέτοιο ταινία. Και να κολλήσει πάνω M2. Α, δηλαδή ξαναμπαίνει αυτό από πάνω. Ναι, ξαναμπαίνει. Έλα. Εδώ πέρα. Εδώ. Εντάξει, τέλεια. Τώρα λοιπόν μπήκε και ο M2. Αφήνουμε πάλι τη μητρική στην άκρη. Λοιπόν, ο σκληρός δίσκος μπαίνει εδώ πέρα στο λεγόμενο cage. Είναι θεωρητικά θικούλα, ρε παιδί μου, για τους σκληρούς δίσκους. Εδώ πέρα κάτω έχουμε 4 βίδες για να βγει το cage. Οπότε το βγάζουμε. Λοιπόν, μπήκε ο σκληρός δίσκος εδώ πέρα. Πάμε τώρα να βάλουμε την μητρική και να συνδέσουμε τα καλώδια της. Fair Gaming GR εγγύης. Πάμε να βάλουμε λοιπόν τη μητρική. Πρέπει να συνδέσουμε εδώ πέρα τα μεταλλικά που έχει και να συνδέσουμε εδώ πέρα με τις τρύπες της μητρικής. Αν βάλαμε λίγο εδώ πέρα τα χρυσά, αυτό εδώ πέρα τέλος πάνω για να κουμπώσει πάνω η μητρική, τα βάλαμε στη σωστή θέση. Ήρθε επιτέλους η ώρα να βάλουμε τη μητρική. Βγάλαμε και εδώ πέρα το αρμιστράκι να μας κάνει τη ζωή λίγο πιο εύκολη. Ναι, έπρεπε. Ναι, τώρα καμία σχέση, κατευθείαν μπήκε. Ωραία, και ξεκινάμε βίδωμα τώρα τη μητρική. Λοιπόν, βιδώσαμε εδώ πέρα τις βιδούλες με τα 1000 ζόρια βέβαια. Τώρα πάμε να συνδέσουμε τους σκληρούς δίσκους με τη μητρική, τα ανεμιστηράκια και όλα τα καλώδια τα οποία πετάγονται. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε συνδέσει όλα τα καλώδια τα οποία είναι από το κουτί, USB, ήχους, USB 2.0, εδώ πέρα τα πολύ σπαστικά αυτά εδώ πέρα τα μικρά τα καλωδιάκια. Έχουμε συνδέσει εδώ πέρα το τροφοδοτικό με τη μητρική και το καλώδιο της CPU. Και θεωρητικά είμαστε πανέτοιμοι για να κάνουμε το πρώτο power up, να δούμε τι θα πάει λάθος. Είμαστε σωστοί, εγώ το πιστεύω. Με Fair Gaming GR είμαστε σωστοί. Πιστεύω θα ανοίγει ο υπολογιστής, αλλά εγώ πιστεύω πως θα έχω λούσει κάτι με τα νηστηράκια και θα δουλεύει το RGB, κάτι τέτοιο. Είμαστε έτοιμοι. Δώσ' του Λάζος. Ωραία. RGB δουλεύουνε, ο υπολογιστής είναι ανοιχτός, να δούμε αν θα δώσει σήμα στην οθόνη. Πώς βάλεις το HDMI 2, Ο υπολογιστής δουλεύει, είναι καλό αυτό. Ναι ρε Λάζος. Δώσε Λάζος. Έτσι, πάμε. Περίμενε με το... Ωραία, περίμενε, μπορεί να το κάνει κόλπα την πρώτη φορά. Τέλεια, καλά πάει. Αυτό τώρα που πρέπει να κάνουμε Λάζος είναι να κατεβάσουμε Windows 10. Οπότε, εγώ λέω να σε γυρίσουμε λίγο εδώ πέρα το χαμό, το κλείνουμε το υπολογιστή. Λοιπόν, Λάζος, γενικά από cable management δεν έχουμε κάνει και φοβερή δουλειά. Δεν πειράζει. Client mine, άμα θέλεις πλήρωσε 50 ευρώ παραπάνω να σου κάνει cable management. Πάρε τζαμάκι εκεί πέρα. Παίρνουμε τζαμάκι. Και ήρθε επιτέλους η ώρα για να βγάλεις τη ζελατίνα. Έχει δύο ζελατίνες. Βγάλει τη μέσα. Όχι αυτό που λέει caution, αυτήν. Την απ' έξω. Ωραίος. Ωραία, βάλτε τώρα το τζαμάκι. Τέλεια. Φέρει να βιδώσουμε. Κάνε λίγο. Κάνω. Τέλεια. Πάμε λοιπόν να ξανασετάρουμε εδώ πέρα λίγο το γραφείο, γιατί έγινε γενικά στο δωμάτιο ένας μικρός τόσο χαμός. Πολύ λίγος. Πάμε να ξαναφτιάξουμε το setup από την αρχή και να βάλουμε τον υπολογιστή ώστε να κατεβάσουμε Windows 10 και όλα τα προγράμματα.
Λοιπόν, Λάζος, ωραίο το PC. Τέλειο, εξαιρετικό. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ τον Νεκτάριο, το Fair Gaming GR. Λοιπόν, για πες μας Πραγματικά. λίγο. Τα παιδιά που θα έρθουν στο κανάλι σου, τι μπορούν να βρουνε? Αυτοκίνητα, θέματα, μαθήματα οδήγησης έχω κάνει. Έχω φτιάξει για μεταχειρισμένα αυτοκίνητα, αν σας ενδιαφέρει οτιδήποτε. Γενικά έχει διαφορετικό περιεχόμενο το κανάλι, δεν είναι σταθερό, αλλά η κύρια θεματολογία είναι με τα αυτοκίνητα ασχολούμαι. Και κάνουμε και ένα rate την εμπειρία σου με το πρώτο PC building. Εξαιρετική την άφορεση, εντάξει. 6 εκατοστάρικα, αλλά αυτά που έδωσα, αυτά πήρα. Ωραία. Λοιπόν, χαίρομαι που έμεινες ευχαριστημένος. Κάντε εγγραφή στα δυο μας κανάλια, κάντε ένα like στο βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Τα λέμε.